Φίλοι μας, παρακολουθείτε τώρα το δεύτερο μέρος από τη σειρά μας περιοχή 88. Ποιος μπορεί να μείνει σε αυτόν τον τόπο? Φεύγω από εδώ. Κάτι που μπορεί να πετάξει στο Παρίσι χωρίς ανεφοδιασμό. Θα χρειαστώ ταχύτητα τουλάχιστον 2 μάχ. Αλλιώς δεν θα μπορέσω να ξεφύγω από τους πυράβλους. Κύριε Καζάμα, βγήκες για βόλτα μες τη νύχτα. Μήπως θέλεις να δραπετεύσεις? Καταλαβαίνουμε τους λόγους της πράξης σου, αλλά η απόδραση ποτέ δεν είναι η λύση. Πρώτα απ' όλα δεν θα μπορέσεις ποτέ να ξεφύγεις. Μέχρι τώρα κανείς δεν μπόρεσε να αποδράσει από τη Μέση Ανατολή. Παρόλα αυτά εσύ θες να δοκιμάσεις. Μα ποιοι είστε εσείς? Φωνιάδες δραπετών. Μίκη! Τελικά το θυμήθηκα. Είχα ακούσει κάτι φήμες για 3 λεβέντες που δουλειά τους είναι να πιάνουν τους δραπέτες και να τους σκοτώνουν. Ναι. Ποιος σας έφερε σε αυτή τη βάση, Σάκη? Τέλος πάντων, έχετε να κάνετε με το Συν και με μένα, τους 2 καλύτερους πιλότους εδώ πέρα. Το ξέρετε? Θα πάρουμε τουλάχιστον 2 από εσάς μαζί μας, αν επιχειρήσετε κάτι για μας. Όχι, δεν νομίζω ότι θα γλιτώσει κανείς τους. Είμαστε κι εμείς μαζί σας, παιδιά. Τι πάθατε, φωνιάδες, δεν λέτε τίποτα, Νομίζετε ότι θα τα βάλετε με όλους εμάς και θα γλιτώσετε? Και πώς ξέρατε ότι ο Συν ήθελε να δραπετεύσει? Εσείς θα αρχίσατε αυτό και εσείς θα πρέπει να το τελειώσετε. Εντάξει, φτάνει. Τώρα μπορείτε να πάτε πίσω στο Γενικό Επιτελείο και να αναφέρετε ότι κανείς στην περιοχή 88 δεν είναι αρκετά τρελός για να επιχειρήσει να δραπετεύσει. Κανείς. Ναι, κύριε Δίκητα, καταλαβαίνουμε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Πάμε. Να σας συνοδεύσω μέχρι τα σύνορα, παιδιά. Σάκη, θα σου θυμεί πολύ ύπουλο αυτό που έκανες. Ποτέ δεν περίμενα από σένα ότι θα έφερνες εδώ αυτούς τους τύπους. Νόμιζα ότι με ξέρετε καλά όλοι σας. Πραγματικά πιστεύεις ότι εγώ έφερα εδώ τους φωνιάδες δραπετών? Ποιος τους έφερε τότε? Μια στιγμή, περιμένετε Μίκη, Σάκη, ακούστε με, εγώ στα αλήθεια θα ήθελα... Μην πεις τίποτα, Συν. Ούτε κι εγώ θα ήθελα να ακούσω τίποτα. Άκου, Συν, μπορείς να τα καταφέρεις πάλι. Χάρη στην ικανότητά σου σαν πιλότος, σίγουρα θα γυρίσεις στην Ιαπωνία. Κανένα πρόβλημα. Σάκη... Συν, εσύ πολεμάς για να μπορέσεις να γυρίσεις πίσω στην Ιαπωνία. Εγώ συχνά αναρωτιέμαι γιατί πολεμάω. Δεν υπάρχει τίποτα πιο θλιβερό στον κόσμο από τον εμφύλιο πόλεμο. Άνθρωποι με κοινή πατρίδα που προσπαθούν να σκοτώσουν ο ένας τον άλλον. Εμείς πολεμάμε τώρα τους αντάρτες και ο αρχηγός αυτών των ανταρτών είναι ο πατέρας μου. Συν, στα αλήθεια θέλεις τόσο πολύ να γυρίσεις στην Ιαπωνία? Και εσύ, Μίκη, τι γυρεύεις σε αυτόν τον τόπο, τόσο μακριά από την πατρίδα σου? Απάντησε μου, Ποιος, εγώ, Υπήρξε μια εποχή που πραγματικά ήθελα να γυρίσω πίσω στη Νέα Υόρκη. Τότε που ήμουνα στο Βιετνάμ. Ήταν σωστή κόλλα. Θεέ μου, πόσο ήθελα να γυρίσω στην πατρίδα μου. Συνέχεια αυτό σκεφτόμουν. Απολύθηκα τελικά και γύρισα στο σπίτι μου. Αλλά κάτι είχε αλλάξει. Ο πατέρας μου, ο αδελφός μου, η κοπέλα μου η Τρέισι με υποδέχτηκαν θερμά. Αλλά υπήρχε κάτι μέσα μου που δεν μπορούσε να ανταποκριθεί. Είχα περάσει πάρα πολύ καιρό στον πόλεμο.
και σκότωνα ανθρώπους απλώς για να μείνω ζωντανός. Ίσως αυτή η ειρηνική ζωή δεν με τραβούσε πια. Μου φαινόταν ότι δεν είχε νόημα. Έχουμε γίνει επαγγελματίες δολοφόνοι. Η μυρωδιά του αίματος και του μπαρουτιού που σκεπάζει το κορμί μας είναι η απόδειξη. Ήταν λάθος μου να νομίζω ότι ένας δολοφόνος σαν εμένα μπορούσε να ζήσει σε μια ειρηνική κοινωνία γεμάτη αθώους ανθρώπους. Δεν ξέρω τι αναμνήσεις έχεις αφήσει πίσω σου στο Τόκιο, αλλά συν τώρα είσαι ένας καλής πίστης δολοφόνος. Μην το ξεχνάς αυτό. Άντε, καληνύχτα. Κοίτα να κοιμηθείς τώρα, για να μην είσαι χάλια αύριο το πρωί. Ένας καλής πίστης δολοφόνος. Δεν ήταν ανάγκη να μου το θυμίσεις, Μίκη. Γι' αυτό θέλω να φύγω από εδώ, γι' αυτό. Κύριε Διευθυντά, ήρθε η κόρη σας. Εντάξει. Ο Ριόκο, σε ευχαριστώ που ήρθες. Μου είπαν ότι θέλεις να με δεις. Τι συμβαίνει, πατέρα? Δεν είναι τίποτα σπουδαίο. Κάθισε. Αρχίζω να νιώθω το βάρος της ηλικίας μου. Λυπάμαι που σ' ανάγκασα να αναλάβεις ένα σωρό από τις δουλειές που έπρεπε να κάνω εγώ. Μα δεν με πειράζει καθόλου. Σχετικά με το γάμο σου τώρα, Ριόκο. Το γάμο μου? Νομίζω ότι πρέπει να αρχίσεις να το σκέφτεσαι σοβαρά. Μα με ευχαριστεί πολύ αυτό που κάνω. Τώρα μόλις αρχίζω να μαθαίνω τα μυστικά της δουλειάς. Νομίζω ότι ήδη σου είμαι αρκετά χρήσιμη, πατέρα μου. Αυτό είναι σίγουρο. Τα καταφέρνεις πολύ καλά. Και δεν το λέω αυτό επειδή είσαι κόρη μου. Τότε ας μην μιλάμε πια για γάμο. Πρέπει να σου πω ότι καταλαβαίνω απόλυτα πως νιώθεις. Αλλά αυτό σε εγκατέλειψε την εταιρεία Γιαμάτο, παιδί μου. Για μένα είναι σαν να με δάγκωσε ο πιστός μου ο σκύλος. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις αυτό. Μας πρόδωσε. Μα πατέρα μου. Πάντα σκεφτόμουν ότι έπρεπε να παντρευτείς ή τον Καζάμα ή τον Καζάκι. Και η γιο ήταν εξαιρετική, ναι. Αλλά ο Καζάμα δεν είναι πια μαζί μας, παιδί μου. Δεν θέλω να ακούω τέτοιες κουβέντες. Δεν θέλω. Λίγο κουρασμένη σε βλέπω, Ριόκο. Κουράστηκα πολύ προσπαθώντας να αποφύγω ένα γάμο. Ο πατέρας σου θέλει να σε δει ευτυχισμένη. Γιασούντα, νομίζεις ότι μια κοπέλα μπορεί να ζήσει μόνο για μια ανάμνηση? Όσο πιο πολύ περνάει ο καιρός, τόσο πιο όμορφες γίνονται οι αναμνήσεις. Το καταλαβαίνω αυτό, αλλά... Φυσικά μπορείς να προσκοληθείς στις αναμνήσεις και να συνεχίσεις τη ζωή σου. Αλλά με αυτόν τον τρόπο μπορείς να χάσεις την ευκαιρία να βρεις την ευτυχία. Αλλά δεσποινής, Ριόκο, αν σ' αλήθεια αγαπάς τον κύριο Καζάμα, πρέπει να μείνεις πιστή σε αυτόν. Και εγώ θα είμαι πάντα με το μέρος σου. Να μην το ξεχνάς αυτό. Σε ευχαριστώ, Γιασούντα. Να είσαι βέβαιος ότι το επόμενο υπερπόντιο Airbus που θα αγοράσει η εταιρεία Γιαμάτο θα είναι το Maxwell MB-14. Μόνο αν όλοι οι πιλότοι της εταιρείας το εγκρίνουν. Οι γραπτές εγκρίσεις είναι εδώ. Ναι, το βλέπω. Όπως ξέρεις, έχω μεγάλη επιρροή στην εταιρεία. Σου αγόρασα 100.000 μετοχές της Γιαμάτο, σε άλλο όνομα φυσικά. Είναι στην τράπεζα, στη γνωστή θηρίδα ασφαλείας. Ευχαριστώ. Με αυτές τις μετοχές αποκτάς το 25% της εταιρείας Γιαμάτο, κατάλαβες? Πολλές μετοχές αγοράζεις, σκοπεύεις να γίνεις ο κύριος μέτοχος. Για το κοινό μας συμφέρον. Ποτέ δεν θα ήθελα να σε έχω εχθρό μου, Κανζάκη. Αν ήξερε η εταιρεία Γιαμάτο ότι μαυροφίδι κρύβει στον κόρφο της, θα πρόσρεχε πολύ. Λοιπόν, είπαμε, να κρατάς σταθερά τη μηχανή σου αν θες να βγουν καλές φωτογραφίες. Δηλαδή έτσι? Είσαι πολύ μυστήριος τύπος. Τι δουλειά έχεις να πετάς με αεροθούμενα? Ή θα βγάλεις μερικές ωραίες φωτογραφίες ή θα χάσεις τη ζωή σου. Ένα από τα δύο, διάλεξε. Σε πιστεύω. Αλλά είναι ο μόνος τρόπος να καταλάβω πως σκέφτεται. Τι είναι αυτό που τον κάνει να πετάει και να σκοτώνει.
Και ο μόνος τρόπος να το μάθω είναι να πετάξω κι εγώ. Έτσι σκέφτηκα. Καζάμα, είσαι το καλύτερο μοντέλο που βρέθηκε μπροστά στη μηχανή μου. Έρχονται, Μπάξη! Πρόσεξε το ρεπόρτερ! Πληρωνόμαστε καλά γι' αυτό! Ρόκι, δεν πιστεύω να ζαλίζεσαι. Ένα F5 Tiger 2. Άκουσέ με, Μακόη. Πώς τα κατάφερες και το βρήκες αυτό? Όταν πληρώσεις τη σωστή τιμή θα μπορείς να βρεις. Όλα τα καινούργια είναι ωραία. Ίσως θα πρέπει να βγάλω μια φωτογραφία πριν γίνω 1000 κομμάτια. Πού είναι ο Ρόκι? Πήγε βόλτα με το Phantom του Μπάξη. Με τον Μπάξη? Πρόσφερε πολλά για μια βόλτα με αεροθούμενο και ο Μπάξη δεν έχασε την ευκαιρία αυτή. Λες να τα πάει καλά? Δεν έχει ξαναπετάξει με καταδιοκτικό? Πέταξε μαζί τους και ο Μίκη για προστασία. Πρέπει όλα να πάνε καλά. Μίκη είπες? Τότε... Έτσι πετυχαίνουν τους στόχους. Πρέπει να τράβεις μερικές καλές φωτογραφίες. Μπόξη! Πύραυλη πίσω! Μπόξη! Δεν έχεις καιρό να ξεφύγεις με λιγμό! Κάνε λούπι! Συμβαίνει. Είναι αυτό που λέμε κοκκίνισμα. Ηχικό κέντρος δύναμης στο σώμα κάνει το αίμα στο εγγύα των ματιών να τρέχει ανάποδα. Και έτσι τα βλέπεις όλα κόκκινα. Αν κρατήσει πολύ αυτό, μπορεί να προκαλέσει τύφλωση ή εγκεφαλική αιμορραγία. Κάνε λίγο κουράγιο ακόμα. Εντάξει, τώρα θα τα καταφέρουμε. Εντάξει, με αυτό θα κερδίσεις πολλά χρηματικά έπαθλα. Κοίτα, μην το κάψεις και αυτό, Ο Μίκη γύρισε από ό,τι βλέπω. Μα πώς μπορείς και ξεχωρίζεις το αεροπλάνο του από τόσο μακριά? Αναγνωρίζω το θόρυβο της μηχανής του. Η αντλία δεν είναι γνωστή αμερικανικής κατασκευής. Είχα βγάλει αυτή την αντλία από ένα εχθρικό αεροπλάνο. Ούτε καν ξέρω πώς βρέθηκε εδώ. Κατάλαβες? Μα αυτό είναι επικίνδυνο. Δεν έχει σημασία. Είναι σωστές συνδέσεις. Έτσι είναι όλες οι μηχανές. Δεν πιστεύω να κάνεις κάτι τέτοιο και σε αυτό το Tiger 2. Όχι σε αυτό. Περίεργο, δεν ακούω το Phantom του Μπάξη να έρχεται. Ο Ρόκι. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ που ήρθατε. Πολύ χαίρομαι που ήρθατε. Καλησπέρα σας. Η Μίστ Ριόκο είναι στις μεγάλας της ομορφιάς.
μετοχές απόψε. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ, περάστε. Ριόκο, να σε δω μια στιγμή. Μα έχω δουλειά τώρα, αργότερα. Έλα τώρα, Ριόκο. Παρακαλώ. Τι θέλεις να μου πεις, Δεν σου είπε τίποτα ο πατέρας σου, Ριόκο? Μου κάνει εντύπωση. Τι να μου πει ο πατέρας? Για την πρόταση γάμου που έκανα. Αν δεν σου είπε τίποτα, τότε σου κάνω τώρα την πρότασή μου. Δεν με ενδιαφέρει. Μα εγώ ξέρεις πάντοτε... Ξέρεις πολύ καλά τι νιώθω για σένα. Ο Καζάμα δεν υπάρχει πια. Πάντα φοβόμουν ότι αυτός θα σε κέρδιζε τελικά. Αλλά όταν εξαφανίστηκε αυτός... Ένιωσες μεγάλη ανακούφιση, αυτό θέλεις να πεις? Δεν φαντάζεσαι πόσο με απογοητεύεις. Με απογοητεύεις. Δεσποινής Ριόκο. Δεν μπορώ πια. Κάτσε να ξεκουραστείς, θα σου φέρω ένα τσάι. Γεννημένοι για να πολεμούν. Μα αυτό... Συμβαίνει τίποτα? Κοίτα, κοίτα εδώ. Είναι ο Συν. Πώς? Μα πού? Εδώ. Εδώ. Αυτή η φωτογραφία είναι πολύ μικρή, αλλά του μοιάζει πολύ. Ο Συν είναι ζωντανός. Είναι ζωντανός. Φωτογραφία του Ρόκι. Αυτός ο Ρόκι τράβηξε τη φωτογραφία. Ναι, αλλά πώς μπορείς να τον βρεις όμως? Θα τηλεφωνήσω στο περιοδικό. Πάω αμέσως να τηλεφωνήσω, αμέσως. Δεσποινής Ριόκο. Συμβαίνει τίποτα, Δεσποινής Γιασούντα? Όχι, τίποτα. Ο Συν. Ώστε είναι ακόμα ζωντανός αυτός ο τύπος. Δεσποινής Ριόκο. Τηλεφώνησε στο περιοδικό. Ο φωτογράφος ο Ρόκι σκοτώθηκε στη Μέση Ανατολή. Και ο Ρόκι ήταν η μόνη μου ελπίδα. Δεν πρέπει να χάνεις τις ελπίδες σου. Η φωτογραφία έδειχνε στρατιωτικά αεροπλάνα, έτσι. Έχω ένα φίλο που είναι ειδικό στα στρατιωτικά θέματα. Θα του δείξουμε τη φωτογραφία, κάτι θα ξέρει. Έτσι δεν είναι, Ριόκο? Η φωτογραφία είναι από τον εμφύλιο πόλεμο στο Ασλάν. Υπάρχουν όλοι οι τύποι στρατιωτικών αεροσκαφών και οι πιλότοι δεν φορούν συγκεκριμένη στολή. Είναι λεγεώνα των ξένων. Λεγεώνα των ξένων? Υπάρχουν αρκετοί στη Μέση Ανατολή και στην Αφρική. Όταν μια φτωχή χώρα βρίσκεται ξαφνικά σε πόλεμο... Μα γιατί παίρνουν ξένους πιλότους? Για να εκπαιδευτεί ένας νεοσύλλεκτος απαιτείται χρόνος και χρήμα. Ένα σύγχρονο καταδιοκτικό τζετ στοιχίζει περίπου 3 δισεκατομμύρια γεν. Αλλά χρειάζονται άλλα τόσα για να εκπαιδευτεί ένας πιλότος για να το οδηγήσει. Τόσο πολύ? Γι' αυτό τους έρχεται πολύ πιο φτηνά να προσλαμβάνουν επαγγελματίες πιλότους. Δηλαδή ο Συν είναι? Υπάρχει μια περίπτωση ενός Ιαπωνέζου φοιτητή που αναγκάστηκε να υπογράψει κάτι χαρτιά που δεν καταλάβαινε και με τη βία κατατάχθηκε σε μια λεγεώνα ξένων. Είναι φοβερό. Και όπως καταλαβαίνετε η υπογραφή που έβαλε τον έχει δεσμεύσει. Οι λεγεώνες ξένων στο Ασλάν είναι χωρισμένες σε περιοχές από το 81 ως το 88. Ίσως αυτός ο Καζάμα υπηρετεί στην περιοχή 88, έτσι δεν μου είπατε? Οι περιοχές 82 και 83 συγχωνεύτηκαν με την περιοχή 84 και τελικά προσαρτήθηκαν στις τακτικές ένοπλες δυνάμεις της χώρας. Το ίδιο και η περιοχή 85. Οι περιοχές 86 και 87 είναι μονάδες εδάφους...
και ελικοπτέρων. Έτσι λοιπόν μας μένουν μόνο οι περιοχές 81 και 88. Στην περιοχή 81 υπάρχουν μόνο παλαιού τύπου αεροσκάφη που χρησιμοποιούνται για μικρές επιχειρήσεις. Μας μένει... η περιοχή 88. Πώς μπορώ να πάω εκεί? Θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι μυστική βάση, βλέπετε. Γιασούντα, την άλλη εβδομάδα έχουμε να κάνουμε επιθεώρηση στους πράκτορες μας στο Παρίσι, έτσι? Ναι, βέβαια. Στην επιστροφή μας θα πάρουμε το νότιο δρομολόγιο και θα σταματήσουμε στο Τελαβίβ. Κανόνισε το από τώρα. Μη μου πεις ότι σκέφτεσαι να πας στο Ασλάν. Γίνεται εμφύλιος πόλεμος σε αυτή τη χώρα. Μην πεις τίποτα στον πατέρα. Δεν θέλω να ανησυχήσει. Εντάξει. Έτσι που λες, Γιασούντα. Ο κυβερνήτης Κανζάκη εδώ. Μα πώς? Έμαθα τα σχέδιά σου να επισκεφτείς το Τελαβίβ και ήρθα για να σε σταματήσω. Γι' αυτό είμαι εδώ. Δεν κατάλαβα, τι είπες? Δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να επισκεφτείς μια χώρα που δεν έχει εσωτερική σταθερότητα. Θα κινδυνεύσει οπωσδήποτε η ζωή σου. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Εκτελώ εντολές του Πρόεδρου. Κύριε Κανζάκη, το είπατε στον πρόεδρο? Πώς τολμήσατε, πώς? Για την ασφάλεια της δεσποινίδας Ριόκο το έκανα. Θα ταξιδέψεις μαζί μου και δεν θα σταματήσουμε στο Τελαβίβ. Μεσιέ Κανζάκη. Μάλιστα. Περάστε. Καλώς ορίσατε, κύριε. Είμαι ο Τζουζέπε Φαρίνα. Χαίρομαι πολύ, Κανζάκη της εταιρείας Γιαμάτο. Θέλετε να πιείτε κάτι, κύριε Κανζάκη? Κρασί, ουίσκι? Στον μπαρ μου υπάρχει μεγάλη συλλογή από ποτά. Το έχω σαν αρχή να μην πίνω ποτέ όταν κάνω business. Σωστή η αρχή αυτή. Μα γιατί ένας αξιοπρεπής κύριος σαν εσάς θέλει να προσλάβει έναν επαγγελματία? Υπάρχουν δύο λόγοι. Πρώτον, δεν έχω εκπαιδευτεί να σκοτώνω όταν δεν πολεμάω. Και δεύτερον, δεν θέλω να λερώσω τα χέρια μου γιατί είμαι έντιμος. Ωραία. Και ποιος είναι ο στόχος? Το όνομά του είναι Σιν Καζάμα, Ιαπωνέζος. Εργάζεται σε μια στρατιωτική βάση στο Ασλάν, στην περιοχή 88. Είναι αξιωματικός στη Λεγιώνα των Ξένων. Περιοχή 88, λοιπόν. Από ό,τι ξέρω, έχετε την δυνατότητα να εξοντώσετε ανθρώπους σε κάθε σημείο της γης. Η μαφία, την οποία εκπροσωπείτε, μπορεί να κάνει τα πάντα. Είναι γνωστό αυτό. Δεν μιλάτε σχεδόν καθόλου. Αντίθετα, οι Ιταλοί είναι πολύ πιο κεφάτη και πιο ομιλητικοί. Πώς νιώθετε τύψεις που προδώσατε το φίλο σας? Δεν νιώθω καμιά απολύτως τύψη. Έχω πουλήσει την ψυχή μου στο διάβολο εδώ και πολύ καιρό.
Πού έχει αρχίσει. Θα βγούμε να παίξουμε. Ναι, παιδιά, Διονύση, πάμε έξω να βγούμε να παίξουμε. Ναι, πάμε. Ζήτω. Έλα, πάμε να παίξουμε. Έλα, τι κάθεσαι εδώ. Έλα, φίλε μου. Άσε με. Με λένε Σιμ Καζάμα και εσύ ο Σατόρου, έτσι. Χθες δεν ήρθες στο σχολείο, έτσι δεν είναι? Με λένε Κανζάκι Σατόρου. Η δασκάλα μου είπε ότι είσαι πολύ δυνατός. Ξέρεις, κάθε παιδί που έρχεται εδώ την πρώτη νύχτα κλαίει συνέχεια. Αν εσύ δεν έκλαψες καθόλου, είσαι πολύ γενναίος. Εσύ δεν έκλαψες τότε? Τι να σου πω, δεν ξέρω. Με είχαν αφήσει στο κατόφλι του σχολείου όταν ήμουν μωρό. Θα πρέπει να έκλαιγα. Πες μου όμως πως ήταν η μητέρα σου. Εγώ ποτέ δεν γνώρισα μητέρα, ξέρεις. Θέλω να μάθω πώς είναι. Γι' αυτό πες μου, σε παρακαλώ. Θέλω να μάθω πώς είναι οι μητέρες. Εσύ θα ξέρεις αφού είχες μητέρα. Έλα, πες μου, σε παρακαλώ. Η μητέρα είναι κάτι το ζεστό, κάτι το απαλό, κάτι που μυρίζει όμορφο. Και τι άλλο? Πες μου, σε παρακαλώ. Όταν είσαι κοντά στη μητέρα σου, νιώθεις τόση σιγουριά. Κάτι το ζεστό, κάτι το απαλό, κάτι που μυρίζει όμορφα και με εγκατέλειψε. Ακόμα τη θυμάμαι και ακόμα τη μισώ. Μισώ τους ανθρώπους, μισώ κάθε άνθρωπο που συναντάω. Συν Καζάμα μεγαλώσαμε μαζί. Αλλά εσύ, Καζάμα, ήσουν πάντα ένα βήμα πιο μπροστά από μένα. Δεν φτάνει που έγινες καλύτερος πιλότος. Αλλά απόψε μου πήρες και τη Ριόκο. Παντού μ' άφηνες πίσω σου. Μου πήρες τη Ριόκο. Συν σε μισώ με όλη μου την ψυχή. Κανένας στον κόσμο δεν μισώ πιο πολύ από σένα. Ποτέ δεν γνώρισα μητέρα. Δεν ξέρω πώς είναι. Έλα, πες μου, σε παρακαλώ. Εσύ θα ξέρεις αφού έχεις μητέρα. Θα ξέρεις. Ο Τσάρλι είναι! Ο Τσάρλι δεν το βάζει κάτω, ήρθε πάλι! Κι εγώ νόμιζα ότι τα είχε παρατήσει. Ελάτε! Γύρισε πάλι για να σκοτωθεί ο Τσάρλι. Γεια σου, Τσάρλι, σαν τα χιόνια. Μίκη, είσαι ζωντανός ακόμα. Εγώ δεν αντέχω τη ζωή στη μεγάλη πόλη. Το καταλαβαίνω αυτό. Σ' αρέσει εδώ. Έχεις αγαπήσει πολύ τη μυρωδιά του παροτιού, βλέπω. Όταν είσαι εδώ και πολεμάς για τη ζωή σου, αρχίζεις να σκέφτεσαι πάλι τα φώτα της πόλης. Έχεις δίκιο, έτσι είναι. Πας και έρχεσαι ώσπου στο τέλος να βρεθείς για πάντα στην κόλαση. Ας είναι, καλώς όρισες. Πολύ χαίρομαι που θα σου έχουμε πάλι κοντά μας. Πού είναι ο Σάκης, στο δικητήριο? Όχι, έχει πάει στο Παρίσι να διαπραγματευτεί το δρομολόγιο εφοδιασμού. Σήμερα πρέπει να γυρίσει. Συν! Έλα να σε συστήσω στον Τσάρλι. Είναι παλιός φίλος. Από εδώ ο Συν Καζάμα. Από τότε που έφυγες εσύ, ο Συν είναι το νούμερο 1 στην περιοχή 88. Και το νούμερο 2 φυσικά είμαι εγώ. Γεια σου, Συν Καζάμα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Δεν είναι δυνατόν. Μόλις πάω τα ονόματά μας, όλες οι εταιρείες λένε ότι δεν έχουν θέσεις. Ο κύριος Κανζάκη προφανώς έχει μιλήσει σε όλες τις εταιρείες. Δεν το βάζω κάτω. Θα δοκιμάσω άλλη μια φορά. Με συγχωρείτε, Δεσποινής. Ήμουν πολύ απρόσεκτο. Όχι, εγώ φταίω. Συγγνώμη. Είσαι καλά, Δεσποινής Ριόκο? Πολύ μακριά μαλλιά έχει αυτός ο τύπος. Μύρισα τον μπαρούτι πάνω του. Ίσως είναι γκάξτερ. Είδες το σημάδι που έχει στο μέτωπό του? Έλα τώρα, μη στεναχωριέσαι λοιπόν. Συγγνώμη.
Να που βρεθήκαμε στην ίδια πτήση. Εμείς πηγαίνουμε στο Τόκιο. Και εσείς εκεί? Θα αλλάξω αεροπλάνο στο Τελαβίβ για να πάω στο Ασλάν. Α, στο Ασλάν. Πετάμε σε ύψος 30.000 ποδών. Εντάξει, βάζω τον αυτόματο πιλότο τώρα. Ριόκο, δεν θα σε αφήσω να κατεβείς στο Τελαβίβ. Αλλά ακόμα και αν τα κατάφερνες δεν θα βρίσκεις ποτέ τον Καζάμα. Κύριε Κυβερνήτα, καλεί ο πύργος ελέγχου από το Παρίσι. Α, τι να θέλουν άραγε? Εδώ πτήση 82 της Γιαμάτο, κυβερνήτης Κανζάκη, ακούω. Πώς είπατε? Τι σημαίνει? Μου λένε από τον πύργο πως κάποιος έβαλε βόμβα στο αεροπλάνο μας. Πώς? Μα ποιος έβαλε τη βόμβα? Ο βομβιστής συνελήφθη από τη γαλλική αστυνομία. Τότε να γυρίσουμε πίσω αμέσως και να βγάλουμε έξω τους επιβάτες, κυβερνήτα. Δεν γίνεται αυτό. Μα γιατί δεν γίνεται? Η βόμβα έχει ρυθμιστεί να εκραγεί αν μειωθεί το ύψος μας. Έχει συνδεθεί με το υψόμετρο. 2 βόμβες είναι. Από μία βόμβα στις βάσεις των 2 φτερών. Αρκετές για να ανατινάξουν το αεροπλάνο μας. Στα 5.000 μέτρα ενεργοποιείται ο διακόπτης του πυροκροτητή. Και στα 10.000 μέτρα ενεργοποιείται και ο ολογιακός μηχανισμός. Σε 3 ώρες το αεροπλάνο μας θα εκραγεί. Θα γίνει κομμάτια. Και τι θέλει ο βομβιστής? Θέλει να σκοτώσει έναν από τους επιβάτες. Με άλλα λόγια, δεν είναι αεροπειρατεία, αλλά δολοφονική απόπειρα. Είστε ο κύριος Σάκη Βασουτάη? Εγώ είμαι. Σας παρακαλώ, αν θέλετε, ελάτε μαζί μου στο μπροστινό σαλόνι. Τι συμβαίνει? Πώς? Βόμβα? Μάλιστα. Εξαιτίας σου 300 άνθρωποι σε αυτό το αεροπλάνο πρόκειται να χάσουν τη ζωή τους. Λοιπόν, δεν λες τίποτα? Ποιος είσαι? Ποιος θέλει να σε σκοτώσει? Λέγε λοιπόν, σ' ακούω! Υπάρχουν πολλοί που θα ήθελαν να με δουν νεκρό. Είμαι αντισμήναρχος της τακτικής αεροπορίας του Ασλάν και ο διοικητής της Λεγεώνας των Ξένων που έχει προκαλέσει μεγάλες ζημιές στις δυνάμεις των ανταρτών. Αυτός είμαι. Στη Λεγεώνα των Ξένων? Πώς, της εταιρείας Γιαμάτο είπες? Ναι, Ιαπωνέζικο αεροπλάνο. Για πες μου, τι είδος βόμβας είναι? Πρέπει να είναι πλαστική, δεν μπορεί να την πιάσουν στον έλεγχο. Ασχήμο μπλέξιμο. Είναι ρυθμισμένη για να εκραγεί σε 2 ώρες ακριβώς. Σε 2 ώρες είπες? Δεν μπορούμε να κατεβούμε σε χαμηλότερο ύψος. Οι ζωές 300 επιβατών κρέμονται από τη δική σου ικανότητα. Μα για στάσου, Σάκη. Πώς είναι δυνατόν το Tiger 2 πιπιλοτάρο να πλησιάσει το 747 και να πετάξει κάτω από τα φτερά του? Είναι αδύνατον αυτό. Να πάρεις το δικό μου και FR. Έχει φτερά δέλτα και πτερίγια στην πλευρά των αεραγωγών. Δεν υπάρχει καλύτερο από άποψη ασφαλείας. Επίσης είναι εξοπλισμένο με πυροβόλο DEFA 30 χιλιοστών, ικανό για πολλαπλές βολές. Μ' ακούς? Κάνε γρήγορα μόνο. Γρήγορα, γρήγορα! Θα με ύψος 10.000 μέτρων. Το παραμικρό λάθος και το αεροπλάνο θα γίνει κομμάτια. Γιατί διάλεξες εμάς τους δυο? Όποιος είναι άξιος στο να καταστρέφει ζωές, είναι άξιος και στο να σώζει ζωές. Και εσείς οι δυο είστε οι πιο άξιοι πιλότοι που διαθέτει η περιοχή 88. Περιοχή 88. Το σημείο συνάντησης είναι το Ρολάμδα 22Γ. Να είστε εκεί σε 30 λεπτά από τώρα. Συν, Μίκη, βασίζομαι σε εσάς τους δυο. Πώς? Συν. Πάμε να συναντήσω την πτήση της Γιαμάτο στον ουρανό της Μέσης Ανατολής. Είναι απίθανο. Κι όμως, Ριόκο, αναρωτιέμαι που βρίσκεσαι τώρα. Μίκη, να το! Σάκη, βλέπουμε τις βόμβες!
Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να τις πετύχουμε από πίσω. Μας εμποδίζουν τα κουβούκλια των μηχανών. Ας δοκιμάσουμε από μπροστά. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορώ να πιάσω ένα τόσο μικρό στόχο στα στόχαστρά μου. Πετάμε πάρα πολύ γρήγορα. Τι θα κάνουμε τώρα? Αν προσπαθήσουμε να πλησιάσουμε κι άλλο από πίσω, η κάθετη ουρά μας θα μας εμποδίσει. Άκου, όσο καλή κι αν είναι όπως λες οι πιλότοι σου, ποτέ δεν θα μπορέσουν να ξεκολλήσουν τις βόμβες από το αεροπλάνο μας, ποτέ. Τι λες λοιπόν, είναι καλύτερα να περιμένουμε να πεθάνουμε? Εσύ, δεν βγαίνει τίποτα με το να σκέφτεσαι έτσι. Να κάνουμε ακόμα μια προσπάθεια. Μίκη, το βρήκα. Θα πετάξουμε ανάποδα για να μην μας εμποδίσουν οι ουρές μας. Πώς είπες? Δηλαδή θα πετάξουμε κάτω από το 747 ανάποδα? Είναι ο μόνος τρόπος να χτυπήσουμε τις βόμβες, Μίκη. Εντάξει. Ας το δοκιμάσουμε λοιπόν. Εδώ Σικ, θα προχωρήσουμε προς το στόχο τώρα. Μα τι συμβαίνει εδώ? Έρχονται τώρα, κράτα γερά το πιδάλιό σου. Τα καταφέραμε. Όλα εντάξει. Νόμιζα πως θα σκοτωνόμαστε. Μπράβο σας, τα καταφέρατε περίφημα. Σου οφείλουμε τη ζωή μας. Όχι σε μένα, τους δύο να ευχαριστήσετε το Μίκη Σάιμον και το Σιν Καζάμα. Σιν. Δεσποινής Ριόκο, ένα στρατιωτικό αεροπλάνο. Μα τι συμβαίνει τέλος πάντων? Τι θέλει αυτό το στρατιωτικό αεροπλάνο? Τίποτα, Δεσποινής μου. Είναι ένα από τα καταδιοκτικά μου. Γεια. Εταιρεία Γιαμάτο. Πατέρας Λύκος προσαγγέλει Λύκων. Ο στόχος μας σήμερα είναι η τρίτης κατηγορίας βάση με παλιά αεροσκάφη. Αντιμετωπίστε το σαν άσκηση και καλή διασκέδαση. Επίθεση!
3 σμήνοι πλησίασαν με χαμηλή πτήση κάτω από το βεληνικέ στο ραντάρ, ενώ ένα τρίτο έμενε ψηλά για κάλυψη. Τα επιθετικά σμήνη συγκεντρώθηκαν στο διάδρομο και στην περίμετρό του. Όταν τα 3 σμήνη τέλειωσαν την επίθεσή τους και άρχισαν να επιστρέφουν, το σμήνος κάλυψης έκανε επίθεση και κατέστρεψε ό,τι έμεινε από το στόχο πριν ακολουθήσει τα υπόλοιπα 3. Με αυτόν τον τρόπο η περιοχή 81 καταστράφηκε ολοκληρωτικά. Σάκη, αυτή την επιθετική τακτική την εφαρμόζαμε πολύ συχνά στο Βιετνάμ. Οι αντάρτες δεν έχουν πιλότους ικανούς να εκτελέσουν τέτοιες επιθέσεις μεγάλης ακρίβειας. Αυτή η επίθεση πρέπει να γίνει από επαγγελματίες. Έχουν προσλάβει μισθοφόρους. Οι αντάρτες έχουν προσλάβει επαγγελματίες πιλότους σαν και εμάς. Έτσι φαίνεται. Σάκη, είναι πολύ πιθανό αυτό. Εχθρικά αεροσκάφη. Πύργος ελέγχου προς διοικητή. Εχθρικά αεροσκάφη πλησιάζουν από τον νότιο-δυτικό τομέα. Έτρεσα 15 αεροσκάφη. Ωραία, τους περίμενα. Τελικός του στόχος είναι η περιοχή 88. Λοιπόν, μισθοφόροι εναντίον μισθοφόρων. Ας απογειωθούμε να τους υποδεχτούμε. Εγώ θα αναλάβω τη διοίκηση του σμήνους, μ' ακούτε? Εντάξει λοιπόν, τώρα θα δούμε πόσο καλή πιλότη είναι αυτή η τύπη. Και θα δούμε τώρα πόσο καλός είναι ο νούμερο 1 πιλότος της περιοχής 88. Αγγέλη Λίκο 3, καλή πατέρα Λίκο. Τα τζετ της περιοχής 88 απογειώθηκαν. Τώρα θα γίνει συνάντηση επαγγελματιών στους ουρανούς της Μέης Ανατολής. Ας τους κάνουμε μια βασιλική υποδοχή. Θα σας ενημερώσω σχετικά με τα στοιχεία των εχθρικών αεροσκαφών. Είναι καταδιοκτικά τύπου MiG-27 Δέλτα. Συνολικά είναι 15. Οι πιλότοι είναι πολύ έμπειροι στις μάχες αέρος-εδάφους και αέρος-αέρος. Η κωδική της ονομασία είναι Αγγέλη Λίκων. Ο διοικητής είναι γνωστός σαν Πατέρας Λίκος. Η τακτική του στην ομαδική μάχη δεν είναι γνωστή. Εντός πεδίου. Σκορπιστείτε!
Πολύ ωραίος ο τρόπος που ξέφυγες από τον πύραυλο. Μα τι διάβολο πας να κάνει, Τσάρλι? Εγώ υπογράψει συμβόλαιο να σε σκοτώσω. Με ποιον υπόγραψες? Δεν μπορώ να σου πω. Είναι επαγγελματικό μυστικό. Χέρια, συν Καζάμα. Αυτοί οι πιλότοι των ΜΙΓ ήταν πραγματικοί επαγγελματίες. Χάσαμε 15 καταδιοκτικά. 10 κονούνται, μαζί και ο Τσάρλι και ο Σιν. Ο Τσάρλι Πάρκερ και ο Σιν Καζάμα. Κι εγώ νόμιζα πως αυτοί οι δύο ήταν αθάνατοι. Πού βρίσκομαι άραγε? Είναι τόσο ήσυχα εδώ. Και οι πιλότοι από την περιοχή 88 γύρισαν όλοι πίσω άραγε. Όχι, δεν θα πεθάνω. Όχι σε αυτή την αναθεματισμένη ερημιά. Όχι πριν ξαναδώ τη Ριόκο και πριν λογαριαστώ με τον Κανσάκι. Τέρμα η περιοχή 88 για μένα. Γυρίσω στο σπίτι μου. Διάβολε, δεν θα πεθάνω, δεν θα με φάει έρημος.
Εδώ λοιπόν τελειώνουν όλα. Αυτό ήταν. Θα κοιμηθώ για πάντα σε αυτό το καυτό κρεβάτι της άμμου. Ριόκο, η καρδιά μου χτυπάει ακόμα. Συνεχίζω να περπατάω στο τελευταίο μου πνοή. Θα πάω σπίτι μου, στην Ιαπωνία, στη Ριόκο μου. Είναι έργο του σατανά. Πρέπει να σκοτώνω λοιπόν. Ο διάβολος με οδήγησε εδώ πίσω για να σκοτώσω κι άλλους. Με θέλει ζωντανό για να συνεχίσω να σκοτώνω. Για να φύγεις από την περιοχή 88 ή πρέπει να καταφέρεις να μείνεις ζωντανός επί 3 χρόνια ή να πληρώσεις αποζημίωση $1,5 εκατομμύριο ή να φύγεις για τον άλλο κόσμο. Εδώ τελείωσε μια ακόμη ιστορία από τη σειρά μας Περιοχή 88. Ένα μέρος από τη σειρά που ακούστηκαν ηθοποιοί: Γιώργος Βασιλείου, Γιώργος Γεωγλέρης, Τάσος Κωστής, Μαριά Τριανταφυλλίδου, Βίνα Παπαδόπουλου. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγου. Σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου.語れる